Με σκοπό μια σοβαρή γνωριμία, μια αληθινή φιλία, μια ποιοτική σχέση που μπορεί να οδηγήσει ακόμα και στο γάμο, το Perfect Date, η ηλεκτρονική υπηρεσία σοβαρών γνωριμιών που ανήκει στον όμιλο Αντένα, απευθύνεται σε ανθρώπους που θέλουν να έρθουν σε επαφή με άλλους που βρίσκουν πολλά κοινά μεταξύ τους. Το perfectdate.gr φέρνει σε επαφή γυναίκες και άντρες που δύσκολα θα συναντούσε ο ένας τον άλλον τυχαία και που έχουν μεγάλες πιθανότητες μιας επιτυχημένης σχέσης, λόγω της συμβατότητάς τους γύρω από διάφορα χαρακτηριστικά της προσωπικότητάς τους, τον τρόπο ζωής τους, τις αντιλήψεις τους, τα ενδιαφέροντά τους, αλλά και όσα ψάχνουν σε ένα σύντροφο. Στόχος είναι η ποιότητα της εμπειρίας των μελών, με απόδειξη ότι στις μέρες μας μπορούν να γίνουν ηλεκτρονικές γνωριμίες με ασφάλεια, αλλά και με μεγάλη επιτυχία στη συμβατότητα με άλλους ανθρώπους. Το τέριασμα μεταξύ των μελών με βάση τη συμβατότητά τους σε συγκεκριμένα χαρακτηριστικά, όπως για παράδειγμα η εμφάνιση, ο τρόπος δυσίματος, ο τρόπος διασκέδασης, η μουσική, ακόμα και το αγαπημένο φαγητό, αποτελούν ουσιαστικά τον πυρήνα της υπηρεσίας Perfect Date, η οποία μέχρι στιγμής αριθμεί περισσότερους από 500.000 εγγεγραμμένους Έλληνες. Σύμφωνα με στοιχεία, σε παγκόσμια κλίμακα, μία στις 5 σχέσεις ξεκινάει μέσω διαδικτύου. Last year, nearly 30% of all relationships in the EU were formed online. The British held the fort with an annual turnover of $280 million. But online dating sites aren't the only ones feeling the love at the simple click of a mouse. Οι χρήστες του Perfect Date δημιουργούν προφίλ, διαβάζουν προφίλ άλλων μελών, βλέπουν φωτογραφίες και επικοινωνούν μέσω μηνυμάτων προτού αποφασίσουν να γνωριστούν από κοντά.